Για όλες εμάς που μας χτίσανε στα πρέπει, μας θάψανε σε ρόλους ανέραστης ζωής. Πώς μας θέλετε εν τέλει? Μανάδες σας, να σας θυλάζουμε μέχρι τα άσπρα σας γεράματα? Μήτρες, αγρίμια, έρωτα να στάζουμε στην κάθε μας πατημασιά? Κι αν τίποτε από τα δυο δεν αρκεί, γιατί μας ευνοχίζετε? Δαχτυλίδια τους τίτλους μας φοράτε. Ανέραστη, αν κλειτοριδεκτομή ο ίδιος ο άντρας σου έχει κάνει. Τσούλα, αν τον έρωτα ψυχώνεις και αποθεώνεις τη στιγμή. Διαλέξτε διάολοι τι θέλετε. Κι αν δεν μπορείτε εσείς, που αιώνες τώρα δεν μπορείτε, απλά παραδοθείτε. Την γέννα σας μην αρνιέστε. Μην αυταπατάστε. Δεν τεμαχίζεται η γυναίκα. Τσούλα και κυρά γίνεται μόνο του εαυτού της. Δεν υποτάσσεται. Μόνο χαρίζεται σε όποιον και όπου χτυπάει η καρδιά της. Μη μου ζητάς υποταγή. Ζήτα μου μόνο ζωή να σου χαρίσω. Έτσι κι αλλιώς μόνο εγώ μπορώ να σε γεννήσω.